on site. Yeah. Ride for my niggas on site. Ride for my niggas on site. Yeah. Μπαίνω και τα ναι. Yeah. Μπαίνω και τα σπάω, το κολλάω πως το booth με το μικρόφωνο. Το στίχο με το beat κασέτα μες στο κασετόφωνο. Knockout, το πρώτο μου τετράστιχο μπουκέτο και πακέτο. Το παλμό ρυθμό ψηλά πάντα κρατάω. Αθήνα, ηρωίνη, κλαμπς και πόρνες, κόκκες, χόρτα σε ένα γαμημένο σύστημα που φταίμε όλοι κι όλα. Καρκίνο στα πνευμόνια, Ακρόπολη και Παρθενώνα. Πονάει το μανίκι, πονάει το μανίκι. Για καρβούνα φλόγες στο τζάκι. Πτήση μας πάνω από το χάρτη. Πόλη είμαστε από το κάστρο δράκι. Με πτώματα σάκι γεμάτη μάγη στα μάξι. Έχω πουτσα στην πλάτη και κάνω τύπους στην άκρη. Καυτός κανένας ράπερ σαν και εμένα. Κανένας ράπερ σαν και εμένα. Τα έχουν χαμένα. Έχουν εκείνο το χεσμένο βλέμμα. Στόμα με στόμα κι όλα τα στόματα ραμμένα. Κλειστά φώτα, χέρια δεμένα, πόδια κομμένα. Flows καμένα, μηδέν θέμα flow κανένα. Σκηνή, ένα δράση, στίχη, λέξεις, κόλπο μόλο. Το πρώτο μάγκας έχω σόλο. Βρωμικό λόγο στο λαιμό. Όπλο, φλογερό flow είμαι. Το έχω κόψει, το κοίτε που σπρώχνω. Αν έχω πιει θα συσπρώξω. Φέρε και στο λόμα δεν θα μπλοκάρει. Βαρώνω να χέσω τον νόμο και όσους σκοτώνω. Ραπάρω σημαίνει γαμάω τη φάση των άλλων. Ποιος κάθεται πάνω στο θρόνο. Εδώ κυβερνάω στο κέντρο της πόλης τα σκάω. Ποιος θέλει μαζί μας να παίξει, ποιος θέλει την κόντρα μαλάκα. Ποιος ξέρει το ραπ και ποιος το έχει πιστέψει. Δεν βλέπουν τι παίζει, τα θέλουμε όλα μαλάκα. Τσεκίζω τον μπούστι που κρύβεται πίσω από ψέματα. Φέτος η πίτσα που τρώνε θα λέγεται 11. Πάτα το play, ατάκα μου καίει. Το ραπ σου δεν λέει μπρο και το γυρνάει λέει. Όταν τζαμάρι ντάντι φταίει, όσο σε πονάει καίει. Τζάμι σαν τζιτσάνι, trip hop στο DNA. Και ραπ στη φλεβαρέι ρε. Αθήνα κομμάτια το στυλ μου είναι πάντα γαμάτο. Τον κόλο σου κάνω κουμάντο. Το πήχια ανεβάζω, δεν έχω ανάγκη το πιάτο. Διαγράφω MCs από πάνω και κάτω. Όταν το λόγο μου δίνω κουτά να τα κάνω. Τόσο ψηλά που το φτάνω. Μένω και όταν πεθάνω. Αιτία του πως καταλήγεις νεκρός είμαι εγώ. Είμαι το μέλλον μας ζω το παρόν. Η στίχη μου βία για κάθε λευκό και αράπη που θέλει να στέκεται εδώ. Δηλώνω παρόν και όταν δηλώνω παρόν αποτελείς παρελθόν. Daddy, play fuck. Daddy, play daddy fuck. Εντεκάρο, γκάλ flash. Βαλένα, ακούσεις τους δικούς σου τώρα. Τους δικούς σου τώρα. Γίνω και τα σπάω, το κολλάω πως το booth με το μικρόφωνο. Το στίχο με το beat κασέτα μες στο κασετόφωνο knockout. Γίνω και τα σπάω, το κολλάω πως το booth με το μικρόφωνο. Το στίχο με το beat κασέτα μες στο κασετόφωνο knockout. Είσαι out.